Μέγας Αλέξανδρος, Έλληνας βασιλιάς του αρχαίου βασιλείου της Μακεδονίας. Η μεγαλύτερη στρατηγική μεγαλοφυΐα της ιστορίας. Μέσα σε μία δεκαετία κατέκτησε το μεγαλύτερο μέρος του τότε γνωστού κόσμου και οικοδόμησε μία αυτοκρατορία που τα σύνορά της έφταναν μέχρι τις παρυφές της Ινδίας. Με τις κατακτήσεις του διέδωσε τον ελληνικό πολιτισμό και την ελληνική γλώσσα στις χώρες της Ασίας και της Αιγύπτου και η λάμψη του ελληνικού πνεύματος μεταδόθηκε σε ολόκληρο τον κόσμο. Ο Μέγας Αλέξανδρος γεννήθηκε στην Πέλα της Μακεδονίας στις 20 Ιουλίου του έτους 356 π.Χ. Γονείς του ήταν ο βασιλιάς Φίλιππος ο δεύτερος της Μακεδονίας και η Ολυμπιάδα, κόρη του βασιλιά της Υπήρου Νεοπτόλεμου. Από τον πατέρα του, ο Αλέξανδρος κληρονόμησε την οξία αντίληψη, τις οργανωτικές ικανότητες και την ταχύτητα των ενεργειών. Και από τη μητέρα του, την φιλοδοξία, την υπερηφάνεια και την ισχυρή θέληση. Όμως ο Μέγας Αλέξανδρος, εκτός από μεγάλος κατακτητής, ήταν και ένας περίφημος διανοούμενος, με μεγάλο ενδιαφέρον για τη φιλοσοφία, την ιατρική και τις επιστήμες. Αυτό δεν είναι τυχαίο, αφού δάσκαλός του ήταν ο Αριστοτέλης, ο Έλληνας φιλόσοφος που οι ιδέες του θεωρούνται σήμερα το θεμέλιο της δυτικής φιλοσοφίας. Ο Φίλιππος αποφάσισε να αναθέσει την εκπαίδευση του Αλέξανδρου στον Αριστοτέλη και γιατί ήταν Μακεδόνας, αλλά και διότι ο πατέρας του, ο Νικόμαχος, είχε υπηρετήσει ως γιατρός στην αυλή του πατέρα του Αμίντα. Ο Αριστοτέλης γεννήθηκε περί το 384 π.Χ. στα στάγυρα της Χαλκιδικής με γονείς τον Νικόμαχο και τη Φεστίδα. Σε ηλικία 17 ετών εισέρχεται στην Ακαδημία του Πλάτωνα στην Αθήνα, όπου παραμένει έως τα 37 του έτη. Μαθητής του Πλάτωνα και αργότερα δάσκαλος της Ακαδημίας, ο Σταγυρίτης Στοχαστής άλλαξε καθοριστικά τόσο τη σκέψη και τα γράμματα, όσο και την επιστημονική μεθοδολογία. Αργότερα ίδρυσε τη δική του σχολή, το περίφημο Αριστοτελικό Λύκειο της Αθήνας, όπου θα περνούσε στην Αθανασία τόσο με το διδασκαλικό του έργο, όσο και για την ασύλληπτη συνθετική του ικανότητα. Το 342 π.Χ. ο Αριστοτέλης θα αποδεχθεί την πρόσκληση του βασιλιά της Μακεδονίας Φιλίππου να διδάξει τον 13χρονο γιο του ηγεμόνα, τον Αλέξανδρο. Ο Φίλιππος εκτιμούσε ιδιαίτερα τον Αριστοτέλη. Ήταν σχεδόν συνομιλικός του, περίπου 41 ετών, και φρόντισε να τον ανταμείψει πλουσιοπάροχα. Ένας από τους όρους της συμφωνίας προέβλεπε ότι ο Φίλιππος θα ανοικοδομούσε την ιδιαίτερη πατρίδα του, τα Στάγυρα, την οποία είχε ισοπεδώσει αρκετά χρόνια νωρίτερα, ως τιμωρία για μία εξέγερση εναντίον της κυριαρχίας του. Ως χώρος της εκπαίδευσης του νεαρού διαδόχου του μακεδονικού θρόνου επελέγει η Μίεζα. Ειδικότερα επελέγει το ιερό των Ιμφών στους πρόποδες του Βερμίου, πλησίον της σημερινής Νάουσας, μακριά από το περιβάλλον της βασιλικής αυλής της Πέλας. Ένας χώρος εξαιρετικής ομορφιάς, ονομαστός για τα νερά και τους κήπους του,
ήρεμος και γαλήνιος. Ο Φίλιππος έλαβε ιδιαίτερη μέριμνα για την κατάλληλη διαμόρφωση του χώρου, ώστε να εξυπηρετεί απολύτως τους σκοπούς της εκπαίδευσης. Ο χώρος είναι ένα πολύ εντυπωσιακό φυσικό τοπίο, όπου τα αρχαία ερείπια συνδυαζόμενα με 3 φυσικές σπηλιές που υπάρχουν εκεί, αποτελούν τον κύριο χώρο της σχολής. Η κάθετη επιφάνεια του βράχου, όπου φαίνονται οι οπές για τη στήριξη των δοκαριών της στέγης, αποτελούσε το πίσω μέρος της σκιερής στοάς που χτίστηκε τότε. Η σχολή ονομάζονταν περιπατητική, επειδή οι μαθητές διδάσκονταν καθώς περπατούσαν. Εκεί ο Αλέξανδρος έμαθε από τον θετικό Αριστοτέλη την τέχνη της λογικής και της επιστημονικής σκέψης. Εκτός όμως από τον Αλέξανδρο, η σχολή του Αριστοτέλη είχε και αρκετά παιδιά άλλων αξιωματούχων, όπως ο Ηφαιστίωνας, ο Πτολεμαίος, ο Κάσανδρος, ο Περδίκας, ο Κλήτος και άλλοι. Ο Αριστοτέλης δίδαξε στον Αλέξανδρο γραμματική, μουσική, γεωμετρία, ρητορική και φιλοσοφία, κυρίως όμως ηθική και πολιτική. Επίσης, το μάθημα της γεωγραφίας συνέβαλε στην εξέλιξη της εκστρατείας, αφού η γνώση της μορφολογίας του εδάφους τον βοηθούσε να παρατάσει το στράτευμα με τον ιδανικό τρόπο. Ο Αριστοτέλης, χρησιμοποιώντας ως εκπαιδευτικό εργαλείο τα ομηρικά έπι, δίδαξε και μετέδωσε στον νεαρό μαθητή του το ελληνικό πνεύμα και την οικουμενικότητά του. Και ο Αλέξανδρος έλεγε ότι ο Αριστοτέλης του έμαθε να ζει με αξιοπρέπεια. Το ζήν. Ο Αλέξανδρος παρέμεινε και διδάχτηκε στη σχολή του Αριστοτέλη για 2 περίπου χρόνια έως το 340 π.Χ. 4 αιώνες αργότερα, τον 2ο αιώνα μετά Χριστόν, ο Πλούταρχος που πέρασε από εκεί είδε τα πέτρινα καθίσματα και τις σκιερές δενδροστοιχίες όπου ο Αριστοτέλης έδινε τα μαθήματά του στην ύπαιθρο. Σε κοντινή απόσταση από τον Νυμφαίο βρίσκεται το αρχαίο θέατρο της Μίεζας, η παλαιότερη κατασκευαστική φάση του οποίου χρονολογείται τον 4ο π.Χ. αιώνα. Η σημερινή του μορφή ανήκει στην 3η και τελευταία οικοδομική περίοδο του 2ου μετά Χριστόν αιώνα. Πρόκειται για ένα σχετικά μεγάλο θέατρο, χτισμένο στην πλαγιά ενός χαμηλού λόφου, με θέα τον κάμπο και ορχήστρα κανονικού ημικυκλίου διαμέτρου 22 μέτρων. Το σκηνικό οικοδόμημα που βρισκόταν ανατολικά της ορχήστρας περιέλαβε το προσκήνιο, το κτίριο της σκηνής και 2 παρασκήνια. Το λαξευμένο κύλο έχει 5 κερκίδες, ενώ από τις αρχικά 19 σειρές εντολίων σώζονται σήμερα μόνο οι 7. Ανατολικά του αρχαίου θεάτρου βρίσκονται τα ερείπια των θεμελίων του Βασιλικού Γυμνασίου, που είναι μέρος της σχολής του Αριστοτέλη.
Ένα τεράστιο οικονομικό συγκρότημα που ίδρυσε ο Φίλιππος ο Δεύτερος στη Μίεζα για να ασκήσουν το πνεύμα και το σώμα τους ο Αλέξανδρος και οι επίλεκτοι των Μακεδόνων. Κάτι σαν στρατιωτική ακαδημία. Πολύ κοντά στο αρχαίο θέατρο της Μίεζας βρίσκονται δύο σπουδαίοι μακεδονικοί τάφοι. Η τάφη της Κρίσεως και των Ανθεμίων. Από τους καλύτερα διατηρημένους μακεδονικούς τάφους και ένα από τα σημαντικότερα ταφικά μνημεία της Μίεζας είναι ο τάφος της Κρίσεως. Χρονολογείται στο τελευταίο τέταρτο του 4ου π.Χ. αιώνα και ξεχωρίζει για τις μνημειώδεις διαστάσεις του και την επιβλητική πρόσωψη με τα ψευδοπαράθυρα που ανακαλεί την εικόνα του ανακτόρου των αιγών. Ιδιαίτερα εντυπωσιακός είναι και ο μακεδονικός τάφος των Ανθεμίων που χρονολογείται γύρω στο 300 π.Χ. Είναι διθάλαμος με ιωνική πρόσωψη και τα άκρα του αετώματος κοσμούνται με 3 μεγάλα ζωηρά χρωματισμένα ανθέμια στα οποία οφείλει και το όνομά του. Η σχολή του Αριστοτέλη στη Μίεζα είναι ένας τόπος με παγκόσμιο ενδιαφέρον, καθώς εκεί ο μεγαλύτερος φιλόσοφος της αρχαιότητας, ο Αριστοτέλης, δίδαξε το μεγαλείο της κλασικής ελληνικής σκέψης αλλά και τα ιδανικά της πλατωνικής φιλοσοφίας. Συνάντηση δύο μεγαλοφιών οι οποίοι έμελαν να αφήσουν βαθιά χαραγμένα τα ονόματά τους στην παγκόσμια ιστορία. Η συνάντηση αυτών των δύο τεράστιων προσωπικότητων του αρχαίου κόσμου στον νυμφαίο της Μίεζας έμελε να επηρεάσει καθοριστικά το μέλλον της ανθρωπότητας και ολόκληρου του δυτικού πολιτισμού. Η συνύπαρξη του Αριστοτέλη, μιας από τις μεγαλύτερες σε παγκόσμιο επίπεδο πνευματικές φυσιογνωμίες, και του Αλέξανδρου, της γοητευτικότερης ίσως προσωπικότητας του αρχαίου κόσμου, αναδεικνύει τη σχολή του Αριστοτέλη ως ένα ιστορικό τόπο με παγκόσμια ακτινοβολία.